Καληνύσπεραν άρχοντες κι αν είναι ορισμός ας Χριστού τη Θεία Γέννηση να πω στα αρχοντικό σας Χριστός γεννάται σήμερον εν Βηθλεέμ την πόλη ουρανοί αγάλλονται χέρι η φύσης όλη εν το σπηλαίο τικτέται εν φάτνη των αλόγων ο βασιλεύς των ουρανών και πίτης των όλων σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε πέτρα να μοιραγήσει κι ο νοικοκύρης του σπιτιού χίλια χρόνια να ζει.